Καλησπέρα σας, άλλο ένα μικρό βίντεο από μένα και αυτή τη φορά θέλω να σας παρουσιάσω πραγματικά 3 προϊόντα που τα χρησιμοποιώ εγώ πάρα πολύ, που με συνοδεύουν καθ' όλη τη διάρκεια της προπόνησής μου και καθ' όλη τη διάρκεια της διατροφής μου και της καθημερινότητάς μου. Πραγματικά από τη μέρα που τα χρησιμοποιώ είμαι τόσο πολύ ευχαριστημένη, γιατί βλέπω πραγματικά είναι τρομερό η ευεξία που έχει πλέον, έχω αποκτήσει στον οργανισμό, η ισορροπία που έχει έρθει, η αποτοξίνωση η οποία έχει γίνει, πόσο σημαντικό είναι πέφτω και κοιμάμαι το βράδυ και ξυπνάω με πολύ διαφορετικό και ξεκούραστο πλέον, ό,τι ώρα και αν σηκωθώ και στη δουλειά μου να πάω, το πρόγραμμά μου πλέον είναι τελείως πιο ξεκούραστο, δεν έχω τις τοξίνες που είχα, κοιμάμαι καλύτερα, έχω καλύτερη ενεργειακή απόδοση την ημέρα, πραγματικά πολύ καλύτερη. Χώρια ότι η προπόνηση εννοείται βοηθάει και χώρια εννοείται ότι και η διατροφή μου, γιατί πλέον δεν βάζω και οτιδήποτε στον οργανισμό μου. Όμως εγώ θέλω να σας πω πραγματικά 3 προϊόντα, πραγματικά που είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη. Λοιπόν, το πρώτο προϊόν το οποίο και θέλω να σας το δείξω, πάντα θα σας λέω τα προϊόντα τα οποία είμαι ευχαριστημένη και προϊόντα τα οποία δουλεύουν και είναι πραγματικά φιλικά και προς το σώμα και προς την υγεία μας, γιατί το σημαντικό είναι και η υγεία μας. Λοιπόν, αυτό είναι το βάμα αποτοξίνωσης, το οποίο βάμα αποτοξίνωσης, το βάζω έτσι, έχει 4 διαφορετικά είδη βότανα, που είναι σιμίδα ιεράκιο, γαϊδουράγκαθο και αγκινάρα. Πραγματικά είναι κάτι που το χρησιμοποιώ μετά το φαγητό μου, γενικά σε μισό ποτήρι νερό βάζω 30 σταγόνες, το έχω πει και σε άλλο βίντεο. Μεγάλη διαφορά, πραγματικά από τη μέρα την οποία έχει έρθει αυτή η εταιρεία στη ζωή μου, η Fit Lab by Ελένη Πετρουλάκη, νιώθω τόσο ευγνώμων και θα το λέω συνέχεια, γιατί πραγματικά έχει επέλθει μια ισορροπία στο σώμα μου, στην καθημερινότητά μου, κάτι που πριν δεν το είχα. Σηκωνόμουν κουρασμένη, είχα πολλές τοξίνες, είχα ανάστατο ύπνο, δεν κοιμόμουν καλά, ό,τι έτρωγα, το στομάχι μου ανακατευότανε, είχα παλινδρομήσεις, γενικά είχα πάρα πολύ δύσκολα. Πλέον έχουν ισορροπήσει όλα, έχουν μπει πραγματικά σε ένα πολύ καλό σημείο και εννοείται ότι αυτό με βοηθάει και καθ' όλη τη διάρκεια της προπόνησής μου. Ένα άλλο λοιπόν πραγματικά προϊόν που το χρησιμοποιώ κάτω από το κολάν μου, το θερματικό μου κολάν, ή αν δεν είναι θερματικό κολάν μπορεί να βάζετε και ζελατίνη, είναι θερματική κρέμα. Θερματική κρέμα με ισχυρή σύνθεση, έχει εκχυλίσματα από αιθέρια έλαια με μυοχλωρητικές ιδιότητες και τόνωση της κυκλοφορίας του αίματος. Όπως τόνωση της κυκλοφορίας του αίματος κάνει και το Detox Drops. Πολύ καλή κυκλοφορία του αίματος. Πλέον δεν έχω πλεξίματα και όλα αυτά που είχα. Αυτά έχουν εξαφανιστεί. Νιώθω τόσο πολύ ευγνώμων που ήρθε στη ζωή μου πραγματικά το Fit Lab by Ελένη Πετρουλάκη και η ίδια η Ελένη Πετρουλάκη και όλοι στην εταιρεία. Πραγματικά, παιδιά, δεν έχω να πω τίποτα για αυτό το άριστο πραγματικά προσωπικό, η εταιρεία που μόνο ξέρουν με το που σε κοιτάνε τι ακριβώς χρειάζεσαι και τι θέλεις. Πραγματικά. Και ένα τρίτο προϊόν το οποίο χρησιμοποιώ και το οποίο κάνει τρομερά αποτελέσματα είναι το 24 Hours Weight Loss. Να το δείξω, φόρμουλα. Λοιπόν, είναι ένας φυτικός λιποδιαλύτης. Βοηθάει πάρα πολύ στο να χάσω τα κιλά μου. Δεν είναι χημικό, είναι φυτικό, το ξαναλέω. Βοηθάει πάρα πολύ, πραγματικά, και ο τρόπος που λαμβάνετε, δηλαδή μισή ώρα πριν το φαγητό, και για το μεσημεριανό μου και για το βραδινό μου. Αυτός ο φυτικός λοιπόν λιποδιαλύτης, εκτός την ενέργεια που μου δίνει, εκτός από το θερμογεννητικό που γίνεται, που καίει το λίπος και το μπουστάρισμα που κάνει δηλαδή στο μεταβολισμό μου, δεν υπάρχει. Εγώ πραγματικά για αυτά τα προϊόντα δεν έχω να πω τίποτα, είναι ό,τι καλύτερο κυκλοφορεί, πραγματικά να τα δείτε, θα τα βρείτε αποκλειστική διάθεση στο Fit Lab by Ελένη Πετρουλάκη. Θα βάλω και από κάτω ένα link το οποίο μπορεί να μπαίνετε και μέσω site για να το παραγγέλνετε.
Απλά κάθε φορά, επειδή σας λέω για όλες τις εταιρείες που χρησιμοποιώ, ότι είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη και θέλω πάρα πολύ πραγματικά να τα χρησιμοποιήσετε για το καλό σας, για να δείτε και το καλό που συμβαίνει στον οργανισμό σας. Είναι πραγματικά πολύ εύκολα και μαζί σας να τα πάρετε και στη χρήση και δεν χρειάζεται κιόλας και πολύ μεγάλο pocket να έχετε. Είναι πολύ εύκολα, μπαίνω στη τσαντούλα σας, να τα, δεν είναι και κάτι ιδιαίτερο. Και ανοίγω και το άλλο που είναι το Βάμα. Είναι πραγματικά 3 προϊόντα που όπως τα λέω είναι απίστευτα. Δεν τα αλλάζω. Όλα τα προϊόντα της FitLab by Eleni Petroullaki που έχει, όλα. Σας λέω 3 που τα χρησιμοποιώ εγώ αυτή τη στιγμή και είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη και κάνουν τρομερή δουλειά. Καλό απόγευμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για όσους παρακολουθούν το βίντεο και θα είμαι εδώ πάντα να σας δείχνω ό,τι καλό χρησιμοποιώ και οτιδήποτε πραγματικά είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη. Γεια σας!